Παιδιά, αυτό θα ακούσουμε. Όχι ρε, αυτό θα ακούσουμε. Όχι αυτό ρε παιδιά, αυτό! Δεν ταιριάζεται σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Κι ας τις φίλες σου να λένε το ανετό. Ξέρεις μάτια μου που μένω κι όσο δίνεσαι θα περιμένω. Με τίποτα αυτά, αλλά αυτό! Οίκος Αντοχής. Χιούμορ, τρέλα, διασκέδαση και σάτυρα. Με τους Στίβ. Εμίλιο Στράτο. Κάθε Σάββατο 8 με 10. Και κάθε Κυριακή 10 με 12. Μόνο στον Evolution Radio. Smile that can melt ice, make the climate change, and a voice that could break hearts, some on the rain. Oh, turn the lights down low, and I'm feeling so. I want him to know that I'm ready to go. Said I'm burning up, burning up. He's got eyes that can pierce through right to your dreams. Καλησπέρα! Καλησπέρα. Είναι ο Οίκος Αντοχής. Ποιος είναι? Ο Οίκος Αντοχής. Οίκος Αντοχής. Πάμε, καλησπέρα και σήμερα. Είμαστε εδώ, Στράτος. Πού είμαστε? Ιβ. Και ποιον έχουμε μαζί μας? Το Γιώργο Γκέκα. Όχι, μαζί, περίμενε. Το Γιώργο Γκέκα. Μαζί, εγώ δεν είπα τίποτα. Έλα. Καλά, το Γιώργο Γκέκα έχουμε τέλος πάντων, τον προσπεράσαμε κομπλέ. Γιώργο Γκέκα. Γεια σας, καλησπέρα. Τι σκέτα αυτό? Τι άλλο? Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Αυτό Πες ότι το έμβασμα έχει μπει στην τράπεζα, όλα καλά. Το κοίταξες πριν έρθεις. Βέβαια, το είχε όλα αυτά κανονίστηκαν. Ήρθανε, με πήρανε, με φέρανε. Πώς ήταν το ταξίδι σου? Την βενζίνη δεν μου βάλατε. Στη βενζίνη. Εντάξει, αυτά θα τα βρούμε μετά στο γραφείο στην εταιρεία. Λοιπόν, θες να μας πεις για το ταξίδι σου από την Άφα προς το Ρίο? Πώς Ήταν ήταν? πάρα πολύ όμορφα. Το βρήκες εύκολα. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Η σουίτα στο καράβι? Στο καράβι μου φέρθηκαν πάρα πολύ ωραία όλοι αυτοί στο. Όλοι οι ναυτεργάτες. Το πλήρωμα, ναι, βλέπαμε τον αγώνα μπάσκετ. Δεν έβλεπα ποιες ομάδες παίζανε γιατί ήταν χάλια η οθόνη. Εντάξει, ωραία, να μην αναφερθούμε σε αυτό το θέμα γιατί μπορεί κάποιος να τους κάψει, κάποιος όχι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε λίγο με μουσικούλα. Να ενημερώσουμε ότι στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας σήμερα θα έχουμε ένα εκτενέστερο και εκτενές αφιέρωμα στη Eurovision. Τι λες ρε παιδί? Αμέ. Και παράλληλα, Και παράλληλα τι? ερωτήσεις θα μας απαντήσει ο Γιώργος. Σίγουρα. Ναι, θα το κάνεις. Σίγουρα Γιώργο. Θα το σκεφτεί. Το σκεφτώ. Τόσα λεφτά σου. Βεβαίως, το είμαι τρεμάμενος, εντάξει, το απλό το έχουμε βάλει ασφάλεια. Το μπλε. Μη φοβάσαι. Oh, anything
Δάχτυλο. Δάχτυλο. Λοιπόν, Γιώργο, Ναι. βλέπεις το δάχτυλο και μιλάς, να ξέρεις. Τι πες με το. Γιατί το φως και το κόκκινο που λέει on air, Δεν δουλεύει. on air, Ναι. δεν δουλεύει. Ωραία. Ωραία. Και πώς μιλάμε? Με δάχτυλο. Δάχτυλο. Πες το, να δω τι καταλαβαίνεις. Λοιπόν, κάνουμε και μαθήματα τώρα εδώ στο στούντιο. Πώς σου αρέσει το στούντιο, μας πες εδώ. Έχουμε επενδύσει πάρα πολλά λεφτά. Μου αρέσει πάρα πολύ το στούντιο, όλος ο εξοπλισμός που βλέπω. Ναι. Το τασάκι αυτό του Γιάννη είναι κλεμμένο Καθώς- σε τηλεφώνητσα. Καθώς και τα πολύ Πολύ ωραία, ωραία. Από το σπίτι σου από ό,τι μας είπε. τα πολύ ωραία κρεβάτια για να φιλοξενούνται καλεσμένοι. Είναι και αυτό που λέγαμε πριν. Όταν έχουμε Στον πάνω κιθάρες, ροφό θα είναι κοιμάται η Eve. Όταν έχουμε καλεσμένο με κιθάρα, ναι. Ναι. Θυμάμαι. Στον πάνω ροφό το catering θα μας συντήσει μετά. Βεβαίως. Βεβαίως. Θα πάρουμε το... Η μητέρα του Εμίλιου. Ναι, ναι. Ναι, ναι. Ευχαριστούμε μαμά Εμίλιου. Χορηγός φαγητού. Μαμά Εμίλιου. Κυρία Άννα. Κυρία Άννα. Μαμά Εμίλιος. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe a day. Swept away, I'm stolen. Να θυμίσουμε την ελληνική παρουσία στο Skyfall. Κορμάρα η κυρία. Πολύ ωραίος ο ρόλος. Μου άρεσε ιδιαίτερα. Αυτή παίζω κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ. Together let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall and face it all together at skyfall. That skyfall.
Σήμερα στην παρέα μας να χαιρετήσουμε και τους άλλους 3 ακροατές. Φυσικά είναι οι γονείς, οι αδερφοί του Γιώργου. Δηλαδή έχουμε 8. Είμαστε καλά. Είμαστε τέλεια. Καλησπέρα σας, Από καλησπέρα 5 στην και οικογένεια Γκέκα. Καλή επιτυχία να έχουμε. Τζορτζ, δάχτυλο, δάχτυλο. Είδες το δάχτυλο εσύ? Ναι, το είδα. Γιατί δεν με σκούτηξες? Λοιπόν, να σε Ήταν online στο FB. να ρωτήσω κάτι, η σχέση με τον αθλητισμό ποια είναι? Η σχέση με τον αθλητισμό είναι μια σχέση που την έχω ξεχάσει εδώ και χρόνια. Ναι. Θες να τη θυμηθούμε? Βέβαια όταν δηλαδή έχουμε... Παρέμβω λίγο. Το ποτό τον έσωσε από τον αθλητισμό. Ναι, α, μπράβο. Βγήκες από το βούρκο του αθλητισμού. Έτσι. Με μια πύρα στο χέρι, κέρδισα. Έχω Τι έχεις? να παίξω μπάσκετ ή ποδόσφαιρο από το δημοτικό. Α, εντάξει, ωραία, δεν συζητάμε για αυτά τα ομαδικά αθλήματα που Εγώ είναι από το και. δημοτικό έχω να παίξω. Καλά, πολλά χρόνια πριν ήδη δηλαδή. Παιδιά, δεν έχω πρόβλημα να πω και στους ακροατές ότι είμαι 34. Ναι, έξω τα καλοκαίρια. Τι λες, βρε? Όλα. Ή έξω τους Να σου πω, χειμώνες. έχουμε καλές Παιδιά, μέρες. υπολογίστε το 1979 γεννήθηκα. Τότε είχε κατοχή, είχε πόλεμο, τι είχε Το τότε? 1979. Τι είχε τότε? Ενημέρωσέ μας για τα γεγονότα αυτής της χρονιάς. Εντάξει. Λοιπόν, λέγαμε εδώ με τον Εμίλιο και την Ιβ να πάμε για jet ski στο Καρβενήσι, θα έρθεις? Ναι, έτσι λέει, άλλο το jet ski όπως από τον αθλητισμό το κλασικό. Μα δεν είμαστε κλασικοί. Μηχανάκι είναι το jet ski. Ναι, ή θαλάσσιο ski μπορούμε να κάνουμε. Όχι θαλάσσιο, μου αρέσει καλύτερα το jet ski γιατί είναι πιο ξεκούραστο. Στο λιμάνι, στο Καρπενήσι. Βασικά επειδή Είναι τώρα, πολύ ωραία. επειδή τώρα έχει και πολλούς αέριδες τελευταία, μας έχει ενημερώσει η Κίστα, θα μπορούμε να κάνουμε και kite.
Μπορούμε να κάνουμε jet kite. Ναι, jet kite Και έτσι. κομπλέ. Ναι. Το ψηνείς. Ναι, ρε, είναι πιο Ωραία, οικονομικό, λοιπόν. δεν έχουν και βενζίνη στη μέση. Όντως. Όντως. Πολύ Jet ωραία kite. ιδέα. Ωραία, τι θα πιούμε για να το κάνουμε αυτό, γιατί Κοίτα. με Θέλεις πήραν. να σου πω. Όχι, Όχι. όχι, εννοώ. Όχι, άμα θέλετε να απαντήσω, Πόσο όχι. νυφάλιος μπορεί να είσαι για να το κάνεις αυτό το πράγμα. Με Στο 3 λίτρα Καρπενήσι. αλκοόλ. Στο Καρπενήσι. Στο ναι. Καρπενήσι πάντα. Και Προσοχή, καρπενάει, Γιώργο, στο έλατο, προσοχή. Τσίπουρο. Τσίπουρο. Έλα, πες μας, τι θες. Δεν έχεις κουνήσει δάχτυλο. Δάχτυλο. Εντάξει, τώρα μπορώ να πω. Μην με αποπαίρνετε. Επίσης να αναφέρω. Γεια σου Νικόλ, γεια σου Άννα, γεια σου 6972 ή Βόντι και όλους Άννα. Να τους χαιρετήσουμε. Η Νικόλ λέει Όλους. ότι το τραγούδι του Γιώργου θα σκίσει γιατί είναι το καλύτερο με διαφορά. Να είσαι καλά, Νικόλ. Να σε καλά Νικόλ. Να σε καλά, Ξέρεις. Νικόλ. Να σε καλά, Νικόλ. Νικόλ, να σε καλά. Όλοι θέλουμε. Ό,τι καλύτερο όποιο για τραγούδι να είναι, να σκίσει γενικότερα. Αλλά και την ώρα να σκίσει του Γιώργου. Το Εννοείται. Γιώργου θα σκίσει. Καλά, ρε παιδιά, εντάξει, μην σκιστούμε τώρα για το τραγούδι, θα δούμε. Στο τελευταίο μέρος θα τα δούμε όλα αυτά. Μην φεύγουμε από το. Επίσης, τώρα να ενημερώσω ότι εδώ στο Ρίο αστυνομικές δυνάμεις έχουν εξαπολύσει άνθρωπο κυνηγητό για τη φαν του. Ναι, το Γιώργου. άκουσα και Τα γίνεται άκουσες κι πανικός, εσύ. παιδιά. Γίνεται ναι. πανικός, περιπολικά, ασφαλίτικα και. Είναι έξω από το στούντιο. Είναι έξω από το στούντιο. Και όποιε. Και όποιε. Αυτή είναι Όπα, αυτό για δεν το τις ξέρω, σχέδες. παιδιά. Γιατί λένε ότι τις... Έχεις πηγές. Έχω την τάση να τις... Τα ζωγράφισέ το, θα το δούμε. παρενέργειες. Είναι ο εξωγήινος που λέγαμε πριν. Έχουμε τον εξωγήινο Γιώργο Γκέκα στο σπίτι αυτό. Εντάξει, μπορείς να αποχωρήσεις, ευχαριστούμε. Εκδηλώθηκες, ένας. Έτσι κάπως γίνεται. Πώς? Δάχτυλο. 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 Όπα, περίμενε, ακόμα δεν είδες και εσύ δάχτυλο. Φίλε, αφού δάχτυλο λέμε όλοι, θα με βάλω κι εγώ. Εντάξει, εμείς έχουμε παρουσιάσει στον κόσμο ότι με το δάχτυλο μιλάμε, όχι κάνουμε τίποτα άλλο. Τι να με βάλεις κι εσύ, δηλαδή τι. Δεν μας τα λέει καλά αυτό σήμερα. Αναρωτιέμαι πάντως που είναι Πάντως. η Κίστα και που είναι και ο Κοριός. Μας Και λέει. η Κίστα και ο Κοριός. Ο Κοριός που είναι ο Κοριός. Έχει χιόνια και καλά στο ίντερνετ στο Καρπενήσι. Επίσης, εχθές κάποιοι που δεν είχαν ίντερνετ και ήταν εδώ, ο Καραγιώργος και ο Ανδρέας Άντρεου,
Ο Ανδρέας ακούει, φυλάκια, Αντρίκο. Α, ακούει, βρέθηκε το ίντερνετ. Ναι. Άλλος ένας που δεν έχει ίντερνετ είναι ο Γιώργος ο Γκέκας και ήρθε να μας ακούσει live. Κίστα και Κοριέ, για να πείτε στο chat. Κίστα, πού είσαι? Πήγε χωριό. Μπήκε ο Έτσι, Κοριός. μπράβο. Έτσι, μπράβο. Πώς? Δάχτυλο! Όχι εσύ! Δεν θέλω εσύ! Δάχτυλο. Λίγο πιο δυνατά. Δάχτυλο. Έτσι. Σηκώνει το δάχτυλο, δεν το δέχεσαι. Μιλάνε οι άντρες τώρα. Έλα πάμε λίγο ξανά, σε παρακαλώ. Φίλε, νομίζω ότι το έχεις παρακάνει με το δάχτυλο. Όχι, μα αυτό είναι. Έτσι γεμίζουμε τον χρόνο, δεν έχεις καταλάβει. Κάπως έχεις εθιστεί στο δάχτυλο. Ναι. Μου αρέσει να Φαίνεται. μιλάω γενικότερα, ξέρεις, στο μικρόφωνο. Είμαι ψωνάρα, όπως λένε. Και μου αρέσει να μιλάω για να μ' ακούνε οι haters. Hater σου. Ναι. Τα γλαροπούλια, δηλαδή. Έλα, τέλος. Λοιπόν, χθες να πούμε ότι με τον Εμίλιο Ιβ δεν ήρθε, μας στεναχώρησε. Περάσαμε πολύ καλά στο Μυστρή. Ναι. Ήταν πολύ ωραία. Για πρώτη φορά να σημειώσουμε ότι δεν κοιμήθηκα σε αυτές τις εκδηλώσεις. Καλά έκανες που το είπες, Σονέτ, γιατί τους ενδιέφερε τώρα τους ακροατές μας. Όχι, είναι ένα στοιχείο που μπορούν να μου το προσάψουν πιο μετά. Ναι. Καλά ρε, δεν κοιμήθηκες, πήγες και δεν κοιμήθηκες. Λοιπόν, χαιρετίσματα στους Sound Under Pressure, Ναι. οι οποίοι εχθές είχαν πολύ καλή... Ήταν πάρα πολύ καλή στη σχέση τους, μας δείξαν άλλον εαυτό. Απλά υπήρχε μια αξία ανεκτήμητη. Αξία ανεκτήμητη. Αξία ανεκτήμητη, ναι.
συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Και από όλους μαζί έχουμε χρόνια πολλά, Χάρη. Να χαίρεσαι το όνομά σου. Ποιος είναι ο Χάρης? Ο αδερφός της Κίστας. Να τον χαίρεστε! Να τον χαίρεστε. Φιλάκια Κίστα! Και καλώς ήρθες επιτέλους. Καλώς ήρθες. Άργησες. Και μην ξαναργήσεις. Μόλις έχω πληροφορηθεί ότι έχει γενέθλια. Όχι, έχει γιορτή ονομαστική. Πώς το λένε? Χάρη. Ότι έχει γιορτή ο αδερφός ο Χάρης. Να τον χαίρεσαι πάρα πολύ. Να του πεις να μας ψηφίσει στις 18. Έτσι. Αλλιώς δεν έχει δώρο. Το δώρο μετά τις 18. Και θα του κάνουμε surprise party με Γιώργο Γκέκα στα Καλά, Happy Birthday to σιγά you. το θέμα δηλαδή. Θα πας εσύ ο ίδιος πώς θα. Και τι θα παρουσιάσεις? Happy birthday θα του πω το άνθρωπο. you. Την κιθάρα, φιλέ. Wow. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Δηλαδή, Αυτά τι? είναι. Έτσι. Μετά, άμα θέλει και άλλα τραγούδια, είναι παραπάνω. Α, εντάξει, λοιπόν, βγάλει το Happy Birthday to you και μετά μουσικούλα. Evolution, τσάμπα.
Ερχόμαστε. Λοιπόν, Μετά το τέλος εκπομπής εδώ έχουμε φύγει. στο chat βλέπουμε τις τιμές που παίρνει για την ώρα ο Γιώργος Γέγας μετά που θα γίνει. Για το κομμάτι. Για το κομμάτι. Για την ώρα. Όχι. Για την ώρα βλέπουμε. Για την ώρα. Για Για την ώρα τώρα. βλέπουμε. Εντάξει, οκ. Χαζούλη. Έλα βρε, χαζούλη. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω εδώ στο chat λέει 50 ευρώ και δώρο Ρίξαμε ιδρύες. σε 40. Α, έπεσε στα 40, είναι σαν το χρηματιστήριο. Εντάξει, γιατί Δηλαδή ρε φίλε, όταν θα βγεις πρώτος στην Eurovision θα σε ξέρει όλη η Ευρώπη. Πόσο θα παίρνεις το τραγούδι? Όχι, πες μας ρε άνθρωπε. Πες μας. Για πάρτι. Ναι. Για πάρτι για ένα τραγούδι. Το τραγούδι μάλλον, όπως εδώ έχει... Δύσκολη. Δεν ξέρω, ρε φίλε, μάλλον τα ίδια θα παίρνω. Όχι τα ίδια, τι είμαστε ψιλικατσίδες. Πώς Κρατάει, την έχεις δει? κρατάει low profile. Θα το ανεβάσω εγώ το προφάιλ τότε. Βρήκαμε το manager με τη μία. καλά. Τι θες? Ναι, όχι να μου το δείχνεις, πρέπει να μου το λες. Πάντα με το δείκτη παίρνω. Πρέπει και να το λες. Τι, Να μόνο λες αυτό το το δάχτυλο. δάχτυλο. Κανονικά δεν παίζει με το δίκτυο. Τι κάνω, όπα, περίμενε, είναι Αλλά καλλιτέχνης, εντάξει, κάτι θα ξέρει. Παρακαλώ. Ακόμα δεν μου έχει κάνει ερωτήσεις. Όσο περνάνε ερωτήσεις, Θα αλλάζει το δάχτυλο. θα αλλάζει το δάχτυλο. Έχω 5. Αμάν. Οπότε Αρχίζω και ανησυχώ με αυτό. πρέπει να προσέχουμε λίγο αυτό το θέμα. Λοιπόν, τέρμα εσύ με το δάχτυλο. Ιστορίες, δεν έχει κάτι Εμίλια, να μόνο σημαίνει. εσύ το δάχτυλο για να είμαστε κομπλέ. Μην μας ξεφύγει κανένα μεσαίο. Λοιπόν, χρόνια πολλά στο Χάρη στην Παλίνη, χρόνια πολλά Χαρούλη, χρόνια πολλά στο... Να σου πω κάτι. Καλύτερα να πούμε χρόνια πολλά σε όλους. σε όλους τους Χάριδες. Χαρίκλες. Ναι, Λονδίνο, Παλίνη, Καρπενήσι και Λάρισα έχουμε πόσους Χάριδες τέλος πάντων. Ωραία. Να μας ζήσουν τα παιδιά. Να μας ζήσουν. Χαρίκλες δεν έχουμε, πώς και έτσι. Δεν έχουμε Λες να ξαδέρφη. είχαμε τίποτα χάρη. Καλά ρε, δεν σε ακούει ούτε ξαδέρφη σου. Όχι ρε φίλε, κανείς. Φαντάσου πόσο κανείς. χάλια είμαστε. Τελείως. Όχι, κανείς ακούει, το λέει.
σου, Άρη, Εμίλ. το stories λέει. Γεια σου. Ντροπή σου, κοριέ. Λίγο ντροπή πιο σου. ήρεμα στο chat. Δεν πρέπει να τα λέμε αυτά. Ούτε 11 δεν πήγε. Δεν σου παραμονεύει. Κλαρίνα στα όρις. Σωστό, αυτό ωραίο. Λοιπόν, πώς μπήκα στα... Έτσι όπως το ξεκινήσει. Έτσι όπως το ξεκινήσει. Έτσι όπως το ξεκινήσεις. Μου θύμισε... Στο Στο στρατό. πρόβλημα με το τασάκι, πάρτε το από εδώ που καπνίζετε. Βάλτε το εκεί που ξέρετε, σε άλλη θέση. Ντροπή σου πάλι. δεν Ντροπή το σου και κάνω. πάλι. Όχι, ντροπή σου απλά. Τι είναι το. Το εσουρού. Το έσουρου. Το. Μην το πεις όμως πουθενά. Εθνικό. Τι είναι. Ραδιοτικό Εθνικό. Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Αυτοί που μας κόβουν τον κόλλο, άμα ακούσουν ευρυσιές. Πάλι λόκο είπες. Απαλληλοκό. Έλα μωρέ, να καταλάβει, μικρό παιδί είναι, όχου. Μα πια. Άμα πια. Να σε ρωτήσω, δάχτυλο. Δάχτυλο. Έτσι μην ακούει ο άλλος τώρα. Συνάδελφοι, Μικρό, το μικρό. Α, πετάγεται. Στο μεσαίο ακόμα δεν έχουμε πάει. Είσαι καλά ακόμα. Το μεσαίο είναι το τελευταίο. Λοιπόν, με αφορμή εδώ τις κολόνες μάλλον. Τους σωστούς άντρες. Και τους σωστούς άντρες, Εμίλιε. Ο κοριός μας επηρέασε να το πούμε. Ναι, θα φας ξύλο παράλληλα σου Λίβ. Αχου τότε. Είμαι σκληρή γυναίκα εγώ. Μην ξαναβαρέσεις, ακούγεται. Α, ναι. Έτσι λένε. Εγώ δεν το Αυτό. ξέρω. Αυτό τέλος πάντων. Κάτσε να πικάρει. Θέλω να Θα σπάσει δείξω- τα ηχεία. Τι θα κάνει? Θα πικάρει και θα σπάσει Καλά, τα εντάξει, άμα ηχεία. είναι να πικάρει. Μην έχουμε τέτοιο θέμα. Λοιπόν, Για να κάνουμε έτσι που θέλεις. έχεις δει εσύ ποτέ κανένα ωραίο λογό και να πέσεις σε κολόνα όπως λέει? Ναι, και συγκεκριμένα Ναι. έπεσα σε κολονάκι. Άμα Στο κατάλληλο ύψος. αυτό πόνεσε. Πάρα πολύ. Εσύ Γιώργο, Τι αν έχω δεν πέσει έχεις κολόνα. πατήσει? Αν έχεις πέσει σε κολόνα. Σε ένα παρό. Θέλω να πω κάτι το οποίο το ξέχασα, είναι πολύ σημαντικό. Αμάν. Ο κοριός να χαίρεται τη μητέρα του. Όντως. Γιορτάζει σήμερα. Ναι. Α, να και χαρέκλεια. Βρήκαμε τη χαρέκλεια. Χρόνια πολλά. Χρόνια Μαμά πολλά να τη κοριού. χαίρεσαι, κοριέ. Για πες μας τώρα την άποψή Ζήλη. σου, Γιώργο. Όχι την άποψη. Το συμβάν σου. Το συμβάν. Τι σου συνέβη, πες μου, μίλα μαζί. Αν έχω πέσει Σε κολόνα, κοιτάζοντας λογούς. Έλα. Ναι, sorry. Δάχτυλο. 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 Βάλτε όλο Τώρα βγάζουμε το μικρό. Πάγεται τους λογούς που κοιτάζω. Δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Δεν μου έχει συμβεί αυτό. Κάτι Αλλά παρόμοιο? μπορώ να σου πω ότι το αγαπημένο σημείο του γυναικείου σώματος για μένα δεν είναι ο κόλλος. Ξανά με ένα δάχτυλο δηλαδή, σε παρακαλώ. Όχι, για περίμενα να τελειώσει το παιδί, περίμενε. Είναι το στήθος. Α, τι ζάρες έχει αυτή, ας πούμε. Ναι, και τι σου έλεγα πριν, ότι δεν μ' αρέσουν οι αδύνατες γυναίκες. Ναι. Αυτό. Γι' αυτό διαλέγεις το... Αυτό για είναι μεγάλες το- Ναι, ζάρες. γιατί όσο πιο περιτά κιλά Μπράβο έχει, Γιώργο λέει. όσο πιο περιτά κιλά έχει Ο άλλη, Τρούλα μου εμφανίστηκες. τόσο μεγαλύτερο θα είναι το σουτιέν. Όχι, Ντροπής. εντάξει. Γιατί και εγώ με αυτό. Πες συγγνώμη τώρα. Εντάξει, Συγγνώμη, ο δεν είπα καθένας κάτι. έχει τα ελαττώματά του ρε. Έχει τα Γελάει, γούστα πες. του, έχει τα γούστα του. Δεν είναι, εντάξει. Παιδιά δεν είναι κατηγορήσα κάτι. Όχι, μωρέ, γελάει και η πριν. Η Prince. Prince. Γελάει. Η Prince λογικά Prince πρέπει να είναι. Ή ο Prince. Ό,τι γελάει. Καλά εσύ, ό,τι. Κάτσε, Prince είναι πρίγκιπας, οπότε είναι αρσενικός. Α, είναι αρσενικός. Ναι. Αμάν. Λοιπόν, βρήκαμε κι άλλον που γουστάρει τις χοντρές. Κάπως έτσι. Μάλλον.
Ο Prince. Prince. Είναι αυτά τα πουράκια. Παπαδοπούλου. Πάλι κάνεις διαφήμιση. Πάλι κάνεις διαφήμιση, ναι. Μου άνοιξε την όρεξη ο Στράτος. Μην ακούσεις σοκολάτα, μαύρη και μαύρο. Αμέσως εσύ. Prince, λες μέχρι 60 κιλά. Μέχρι 60 κιλά να είναι μόνο τα βυζιά. Ή 60 κιλά να είναι η γκόμενα. Στήθος λέει 60 κιλά. Τι είναι αυτό, δεν είναι κοπέλα. Αγελάδα φάση. Εντάξει, πιστεύω άμα σου αρέσει ρε φίλε 60 κιλά το στήθος, δηλαδή και 30 και 30 να είναι. Θα είσαι στο τραπέζι. Περίπου. Είσαι και μικροκαμωμένος, σαν κουφάλα τρεμπολίνο το βράδυ. Αυτό είναι ρε. Α, λέει για την κοπέλα να είναι 60 κιλά, μέχρι 60 κιλά παραπάνω. 60 κιλά η κοπέλα. Φαντάζομαι όμως Και τα βυζιά πόσο θα είναι. Και τα βυζιά πόσο θα είναι. Δεν εκφραζόμαστε έτσι, ηρεμήστε λίγο. Εντάξει, οι ζάρες. Τι είναι οι ζάρες? Πλάς 20. Οι ζάρες βγαίνουν από τις ζάρες. Πού? Δεν μιλάμε έτσι. Δεν μιλάμε έτσι, αλλά ήθελες να τα ακούσεις. Για στήθος έλα Λόντον. Α, 70 σε λέει. 70 Ορίστε, σε. πήγαινε Μα Λονδίνο. ξέρεις και νούμερα από σουτιέν. Αυτά είναι. Ή έχεις πάει σε μαγαζί μεσόρουχα και έχεις αφιερώσει χρόνο και το ξέρεις και έχεις βγάλει πολλά. Και βασικά δυσκολεύεσαι σαν τον κλασικό άντρα να το βγάλεις και μέχρι να το βγάλεις και να βάζεις την ετικέτα. Τώρα πλησιάζουμε προς την ώρα τη δικιά σου. Ναι. Η ώρα Ήρθε η ώρα σου. Όχι ρε το παιδί. Δεν εννοώ τέτοια ώρα. Να αντέξεις. Η ώρα Η ώρα να αντέξεις. Η ώρα να αντέξεις. Θα περάσεις το τεστ του οίκου αντοχής και θα είσαι ο πρώτος μας. Είναι η παρθενική μας συνέντευξη. Θα μας πάσεις τι. Τι παρθενιά. Παρθενιά δεν είναι κακή λέξη, παιδί μου. Σίγουρα δεν είναι κακή λέξη. Καμία λέξη δεν είναι κακή. Ακριβώς. Μόνο οι ανθρώπινοι. Και οι βρισχές Δεν υπάρχουν πονηρές κατατάσσονται. λέξεις, υπάρχουν πονηρά μυαλά. Ναι, επίσης δεν υπάρχουν Αλλά τέλος πάντων για να μην αρχίσουν κακές τίποτα. λέξεις. Εδώ. Λοιπόν, πώς το κόβεις εδώ το υφάκι μας. Το στυλάκι μας και το έτσι και το αλλιώς. Μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' αρέσει που παίζουμε πολύ με τα δάχτυλα. Άμα. Εντάξει. Είχα σκοπό να σε ξανακαλέσω μετά το κρατάμε. οτιδήποτε, αλλά άκυρο. Που κρατάμε ένα επίπεδο στην εκπομπή, μ' αρέσει. Με τον δικό μας τρόπο. Ακριβώς. Έχουμε επίπεδο. Ναι, Τα λέγαμε 5 σκαλιά, αν από τη ναι, τουλάχιστον ναι, δεν κάνουμε κουβέντα του κολού που λέγαμε και πριν. Αλλά για βυζιά. Επικοδομητική Ναι, η κουβέντα μας. Ωραία. Πάντα. Λοιπόν, τώρα να ενημερώσουμε ότι πλησιάζουμε στην ώρα του Γιώργου. Θα μιλήσουμε για Eurovision 2013. Θα ακούσουμε όλες τις. Άντα, τι θες εσύ. Γιατί με κοιτάς έτσι. Γιατί με κοιτάς το στόμα λες και είμαι το σπουργητάκι σου. Τώρα τα έβγαλα από το ίδρυμα, Ναι, Τα δύο λοιπόν, παιδάκια. θα ακούσουμε όλες τις. Πώς τις λένε. Όλα τα τραγούδια τέλος πάντων και τα 4. Όλες τις συμμετοχές. Τις συμμετοχές. Εντάξει, δεν είμαι Eurovisionistας. Ούτε Δεν εγώ. ξέρω. Θα γίνουμε σήμερα με τον Γιώργο. Θα μας ταξιδέψει στη Eurovision. Αυτό ήταν ωραίο. Γι' αυτό είχα Μέχρι και ο το καλλιτέχνης έκανε ο. Αυτά. Λοιπόν, είναι παρά 5. Ακούσουμε λίγο μουσικούλα. Θα πούμε, δεν ξέρω αν θα πούμε, θα ακούσουμε λίγο μουσικούλα, ό,τι μας κάτσει. Και ξεκινάμε με τον Γιώργο και τα τραγούδια μας. Οκ. Τα τραγούδια μας, της Ελλάδας τα τραγούδια. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Πυγμή ρε! Εγέρθητο! Τα τραγούδια μας! Έτσι! Κλέμα! Υδρότας.
natural rhythms of life. Of the heart. Τοκ. Δάχτυλο είναι αυτό. Δάχτυλο. Λοιπόν. Πάλι το Austin δάχτυλο Powers. όμως σηκώνεις. Είναι πολλές ερωτήσεις γι' αυτό. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους συντονιστήκανε. Τώρα. Γιώργος Γκέκας μαζί μας. One Last Kiss, το τραγούδι μας. Είναι μία από τις 4 συμμετοχές στην φετινή Eurovision. Για τη φετινή Eurovision. Ναι. Εντάξει, διορθώνeme κιόλας να χάνουμε χρόνο. Φίλε, ο χρόνος είναι χρήμα. Πληρωνόμαστε γι' αυτό. Οπότε, καταρχάς έχουμε εδώ ένα Γιώργο Γκέκα. Όσοι δεν το ξέρετε, είναι ένα παλικαράκι ωραίος, είναι 23 χρονών. Δεν έχει κόμπλεξ όπως εμείς από ό,τι φαίνεται. Θα τα βγάλει μετά, θα μας δεις παραπάνω. Ευχόμαστε γενικότερα, όπως είπαμε, κάθε προσπάθεια νέου ανθρώπου δικού μας παιδιού θα την προωθούμε, όποια και αν είναι αυτή. Γιατί μπορούμε. Ακριβώς μας έχει πάει, ναι, ακριβώς. Γιώργος Γκέκας, λοιπόν. Θέλω να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα, Γιώργο. Βεβαίως. Είσαι έτοιμος. Γιώργο, πώς ήρθες σε επαφή με τη μουσική? Είσαι νεαρός, δηλαδή είσαι 23 χρόνων, πότε το ένιωσες στο ερέθισμα της μουσικής? Από τα 5 έπαιζε μουσική στο σπίτι της θείας μου. Καλή φάση, γεια σου θεία. Ο ξαδερφός μου έβαζε κομματάρες από δεκαετία 90, Led Zeppelin, Black Sabbath και τα λοιπά, Creedence, Clearwater και τέτοια. Αυτά είναι για τους πιο παλιούς για να ακούνε και να μαθαίνουν οι νέοι. Ναι. Ακριβώς. Είναι ωραίο κλασικά, να έχει, κλασικά συγγνώμη σε πράγματα. διακόπτω, είναι ωραίο να έχει ερεθίσματα ένας νέος άνθρωπος, τέτοια ακούσματα. Ειδικά τέτοια ακούσματα τα οποία είναι. Που ακόμα ακούγονται βασικά και. Ακριβώς. Ναι, Νομίζω ότι αυτά είναι η βάση είναι. Όντως είναι η βάση. για ροκ Τα μουσικά ακούσματα τώρα της νεολαίας πώς τα βλέπεις? Δηλαδή τώρα έχουν ξεφυτρώσει, ας πούμε, όλο τα ελληνάδικα. Κάθε γωνιά και ελληνάδικο. Κάθε μαγαζί. Κοίταξε, γυρίσει νομίζω, ελληνάδικο. χωρίς να το έχω προλάβει, ότι και προηγούμενες δεκαετίες αυτό υπήρχε κάτι ανάλογο. Τώρα μπορεί να έχει πάρει μεγαλύτερη διάσταση για πολλούς λόγους. Ας μην τους αναλύσουμε τώρα, αλλά το θέμα είναι ότι το ότι έχουν ξεφυτρώσει πολλά ελληνάδικα, όπως λες, μπορεί να έχει να κάνει επειδή η κουλτούρα του Έλληνα παραμένει σε αυτό το ύφος. Αυτός είναι ένας λόγος που ποτέ δεν θα μπορέσουμε να την αποβάλουμε, νομίζω, γιατί από ό,τι βλέπω, ό,τι η κρίση και να έρχεται και να φουντώνει και να φύγει, πάντα ο Έλληνας ακούει τα ελληνάδικα Και πάντα θα διασκεδάσουμε. Ναι, και το κακό δεν είναι να ακούς ελληνάδικα, το κακό είναι ότι τα εκτιμούμε με έναν τρόπο που είναι λίγο υπερεκτιμημένη αυτή η μουσική στην τελική. Δηλαδή υπάρχουν πολύ πιο ωραίες μουσικές και υπάρχουν λάτρεις των σκυλάδικων, λες και ακούνε Μπετόβεν. Όπως υπάρχουν οι λάτρες του Μπετόβεν σαν να έχουν σκυλάδικο. Ναι, αυτό είναι το σωστό. Λοιπόν, Όμως. τι ήθελα να σε ρωτήσω τώρα. Όχι για τον Μπετόβεν, γενικά. Έχω παρατηρήσει βασικά ότι υπάρχουν μουσικές. νέοι καλλιτέχνες όπως εσύ και πιο γυραιοί, θα έλεγα, που χρησιμοποιούν ξένο στίχο στη μουσική τους. Δηλαδή, εγώ έχω ακούσει πολλά τραγούδια που δεν ξέρω καν ότι είναι ελληνικά. Για Έλληνες καλλιτέχνες. Ναι, για Έλληνες καλλιτέχνες. Αυτό πώς το βλέπεις? Ας πούμε, το One Last Kiss, άμα δεν ήξερα ότι είναι ο Γιώργος Γκέκας, απλά ένα Από τραγούδι. πίσω από το κομμάτι. Ναι, Γιατί το Μαΐ το λέει. ναι, από πίσω από το κομμάτι. Γεια σου, Θωμαή. Ναι, γεια σας, Θωμαή. Δεν χαιρετήσαμε, απλά. Ναι, ελπίζω να μας ακούει. Ναι, τι έλεγες? Τι έλεγες? Ότι πώς το βλέπεις αυτό, ότι χρησιμοποιούμε τον ξένο στίχο? Νομίζω ότι όλοι ξέρουν αγγλικά στην Ελλάδα, έχουν πάει όλοι τα φροντιστηριάκια τους από τη έκανα γενιά το πάνω του προσωπικά. 80. Εντάξει, όλοι καταλαβαίνουν πάνω κάτω τα αγγλικά, άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Δεν είναι κακό να υπάρχει ο αγγλόφωνος στίχος και στην Ελλάδα, σε όλες τις χώρες υπάρχει. Όχι, δεν το κατηγορώ, εννοώ ότι είναι... ακούγεται πολύ. Θα έπρεπε να υπάρχει, μη σου πω, και περισσότερο. Είναι πιο Όχι. πιασιάρικα έτσι τα κομμάτια αυτά. Ναι, τα και αγγλικά. τα ακούς και λες αυτό το έγραψε ένας ξένος τάδε π.χ. ή Κοίταξε, ένας καλός. Να σου Και πω κάτι, γουστάρεις. γενικά η ροκ μουσική, από ό,τι έχω παρατηρήσει, γράφοντας τραγούδια, ο αγγλόφωνος στίχος ταιριάζει πιο πολύ
Για πολλούς λόγους. Ένας από αυτούς είναι ότι οι λέξεις είναι πιο μικρές, δεν έχουν τόσο πολλές συλλαβές και κολλάνε καλύτερα σε αυτό το στυλ της μουσικής, γενικά στο rock and roll. Από εκεί και πέρα έχουν γίνει προσπάθειες όπως από τις Τρύπες ή τα Ξύλινα Σπαθιά, αλλά δεν ήταν το ίδιο, χωρίς να μην το εκτιμάω αυτό. Να μην το θεωρώ. Όχι, ήταν ωραία, αλλά πολύ πιο δύσκολα έγινε rock μουσική με ελληνικό στίχο. Για τον λόγο, νομίζω πιο βασικός είναι πέρα από πώς ακούγονται, είναι και οι λέξεις έχουν πάρα πολλές συλλαβές. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, Πάμε να παίξει μουσική. Αν παίξει μουσική να πιει λίγο νερό το παιδί. Ναι. Να είμαστε στο μπλε. Να μην στεγνώσει και λεμός του. Βέβαια, γιατί είναι και καλλιτέχνης και θα μας πει και τραγουδί. Θα μας πεις τραγουδί. Βέβαια. Ωραία. Ωραία. Τότε να ακούσουμε λίγη μουσική. Δικό σου. Ναι. Πόσο το πήρες? 50 ευρώ. Οκ. Πάμε να ακούσουμε μουσική. Δάχτυλο λοιπόν. Και να ξεκινήσουμε, Γιώργο, να ακούμε τα τραγουδιά που θα μας, όχι θα μας εκπροσωπήσουν, θα ανταγωνιστούν το ένα το άλλο. Ποιο θα μας εκπροσωπήσει στη Eurovision? Λοιπόν, ακούσουμε πρώτο Αγγελική Ηλιάδη, 1001 νύχτες, μουσική και στίχη Κυριάκος Παπαδόπουλος. Θα ακούσουμε, να πούμε τη γνώμη μας, ό,τι έχουμε να πούμε. Μας πείτε και εσείς, παιδιά, στο chat ό,τι σας αρέσει, ό,τι όχι. Και πάμε. Αγγελική Ηλιάδη, 1001 νύχτες. Τώρα να γυρνούσες τώρα, θέλω αυτή την ώρα να σε ξαναδώ. Όλα να άλλαζαν όλα, και αυτό που ζούμε όνειρο να μοιάζει κακό. Χίλιες και μία νύχτες σε μια καλιά χωρέσαμε, χίλιες και μία νύχτες με τα φιλιά της θέσαμε.
Δάχτυλο. Δάχτυλο στην Αγγελική Ηλιάδη. Ναι, δάχτυλο στην Αγγελική. Να της δώσουμε το λόγο. Ναι. Θα ήθελα να είναι εδώ να το σχολιάσουμε παρέα. Ακούμε την αυτό. Λοιπόν, Λοιπόν, εγώ, ναι. γιατί έπεσε κλήρωση εμένα. Μου θυμίζει Ανατολή, Παστούρμα. Ναι ρε φίλε, γιατί τι με κοιτάς έτσι. Την αλήθεια θα πεις. Λοιπόν, εντάξει, δεν θα... Θα πούμε την αλήθεια, έτσι. Ναι, εκπομπή... κόσμια πάντα. Κόσμια. Ναι, κόσμια. Λοιπόν, γενικότερα είναι ένα καλό τραγούδι που το ακούς περίεργες ώρες και σε περίεργους χώρους. Δεν είναι για Eurovision, για εμένα. Βέβαια, δεν έχω ασχοληθεί. Αν η Eurovision. Πάει σε αυτούς τους χώρους. Ναι. Μόνο... Αν ο διαγωνισμός εξαρθεί κάπου αλλού. Ξέρεις πώς πάει η ψηφοφορία στη Eurovision, αυτό το ξέρω. Γύρω-γύρω στις κάτω χώρες. Δηλαδή η Ρωσία ψηφίζει η Σλοβενία, η Σλοβενία η Ρωσία. Άρα εκεί θα καταλήξουμε κι εμείς με τίποτα ρωσιδάκια και τέτοια σε αυτούς τους χώρους. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω. Τι είναι η γνώμη μου, δεν μου άρεσε ιδιαίτερα. Εγώ θα συμφωνήσω με μια Κροάτρια, την Ειρήνη. Το συγκεκριμένο κομμάτι είναι για μια αθηναϊκή πίστα, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν πας να ακούσεις. Καλύτερα να ακούσεις τον Παντελίδη παρά αυτό. Τι πίστα. Για μια αθηναϊκή πίστα, για τα μπουζούκια. Δεν είναι για Eurovision. Έτσι. Δεν είναι. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω αν ακουστικά. Δεν είναι ποιοτικό. Τέρμα. Εσένα Γιώργο πώς φαίνεται? Κοίταξε, εγώ νομίζω ότι είναι ένα καλωστημένο τραγούδι, μόνο που δεν θα συμφωνούσα να πάει στη Eurovision. Χωρίς να σου λέω ότι δεν μου αρέσει η φωνή της Ηλιάδη για αυτό που κάνει ή ότι αυτός που το έγραψε δεν είναι καλό, τέλος πάντων, αυτό που έφτιαξε ο άνθρωπος. Όμως όπως έχει καταλήξει η Eurovision, νομίζω ότι αυτό που ζητάει πλέον δεν είναι κάτι τέτοιο. Και αυτό θα το δεις και τη μέρα του διαγωνισμού όλης της Ευρώπης. Όντως. Έχει πάρει φωτιά το τσάτ. Θα συμφωνήσω κι εγώ με όλους σας. Ναι. Πάμε να ακούσουμε. Βέβαια ήθελα να πω ότι το κομμάτι είναι ραμμένο και κομμένο στα μέτρα της Ηλιάδη. Όντως, της ταιριάζει το Ναι, κομμάτι. Αυτό είναι πολύ καλό γενικά να Ναι. συμβαίνει. Ναι. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι γενικότερα, αλλά όχι για αυτό το χώρο. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ακούσουμε Κόζα Νόστρα. Κόζα Μόστρα. Κόζα, συγγνώμη. Κόζα Μόστρα. Και εγώ Κόζα Νόστρα του διάβαζα. Όντως. Παιδιά, Ναι, είναι Κόζα Μόστρα. Χίλια συγγνώμη, όντως. Κόζα Μόστρα λοιπόν. Χίλια συγγνώμη και πάλι. Αγάθωνας Ιακωβίδης. Alcohol is free. Alcohol is free. Yes. Ωραίος τίτλος, πάμε να δούμε. Μας βρήκε τρικυμία μέσα στην Εγνατία. Ποδόρια μας τραβάνε στα νυχτά. Σαν λάθος να μυρώτα, ποιος παίζει με τα φώτα. Κι η πλώρη μας τραβάει αγρεβενά. ουίσκι, να δαγεί και ποιος μας βρίσκει και ζαλίζεται τρεκλίζει όλη η γη. Με κεφάλι σου ρωτήρι και τα μαζί τρεχατήρι, ποιος του έβαλε πηδάλιο και πανί. Alcohol, alcohol, alcohol is free. Alcohol, alcohol, alcohol is free. Alcohol, alcohol, alcohol is free. Alcohol is free. Alcohol is free. Κύμα και λύσο μανάει κι η γοργόνα να ρωτάει, μα ο Αλέκος θα έχει βγει καλή κυρά. Μέσω πέλαγα φανάρι ρε μας πήρανε χαμπάρι, ποιος το πήγε το σπιτάκι μου μακριά, μακριά. Μας βγήκε η τρικυμία μέσα στην Εγνατία, από φόρια μας τραβάνε στα νύχτα. Σαν λάθος να μη ρώτα ποιος παίζει με τα φωτά, κι η πλώρη μας τραβάει αγρεβένα. Μας βγήκε η τρικυμία μέσα στην Εγνατία, από φόρια μας τραβάνε στα νύχτα. Σαν λάθος να μη ρώτα ποιος παίζει με τα φωτά, κι η πλώρη μας τραβάει αγρεβένα. Μας στεγαν τα ουισκάκια, μπόμπα ήταν τα παγάκια και το σκάφος έχει ρόδες τελικά. Αλκοτεστ και τροχονόμος, δεν είναι για μας ο δρόμος, κάτι φοράμε στη θάλασσα αρχινά.
Alcohol is free, Αγάπωνας, Ιακωβίδης. Πάμε, δώσε. Θες να σου πω τη γνώμη μου? Όχι, έτσι σε κάλεσα. Όχι, το Γιώργο κάλεσα, συγγνώμη. Λοιπόν, η δικιά μου γνώμη είναι... η δικιά μου γνώμη είναι ότι είναι ένα χαρούμενο κομμάτι. Τροϊκάνο τραγούδι. Χαρούμενο κομμάτι. Εντάξει, θα μπορούσε να πάει στην Eurovision, για μένα, αλλά... Δεν θα το ψήφισε η Γερμανία. Ναι. Ή θα το ψήφισε και θα σου λέγε μπράβο, μαλάκα. Μπράβο, ήθελες free το αλκοόλ, θα σε χρεώσω αλλού, Έτσι, πάει. Εντάξει, είναι... Κοίτα, ο ήχος όμως θυμίζει Eurovision. Ναι, έχει... Είναι προσιτό. Είναι προσιτό, είναι χαρούμενο και όλο το κομματάκι. Έχει τρέλα, έχει αυτό το πράγμα. Ναι. Το ότι συνδυάζει δύο... συνδυάζει και κάτι το ελληνικό, παραδοσιακό ελληνικό. Το ξένο εκεί που φώνεται. Αυτό μπορεί να συμβεί, αυτό έχει γίνει πολλές φορές. Δεν θα μπορούσε να είναι το είναι ωραίο της μουσικής. Με κάτι τσιπουράκια αυτό έχει τη διαφορά. Και χάλια τα μεζεδάκια. Ναι ρε φίλε, κάτι ελληνικό. Δεν ήταν παπά τα ρισκάκια, ήταν ο πάγος. Ήταν η διάθεσή σου φίλε που ήσουν χάλια. Λοιπόν, ποιος θα ήθελε να πει από μόνος την... Εγώ θα συμφωνήσω με σένα ότι είναι ωραίο κομματάκι, έχει τρέλα. Έχει κάτι ρε παιδί μου που μου αρέσει, δεν ξέρω. Και μου αρέσει και η παρουσία τους. Ναι, άσχετο. Επειδή όπως... Σου αρέσει που φοράνε σκοτσέζικη φούστα και έχουν ένα μπαγλαμά στο χέρι και μια μουστάκα, ξέρω εγώ, με μια σκοτσέζικη φούστα. Είναι ο συνδυασμός της μουσικής σε εμφάνιση. Λογικά. Ναι, οκ, το θέτεις έτσι, αλλά αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται σε μια συγκεκριμένη κατάσταση πολιτικά. Εντάξει, στο Eurovision πιστεύω ότι δεν παίρνουν πολιτικά στοιχεία. Αυτό θα έλεγα. Στην Eurovision δεν παίρνουν. Δεν παίρνουν πολιτικά στοιχεία. Το βλέπουν σίγουρα πολύ έτσι, αλλά εμείς δεν θέλαμε σε καμία περίπτωση. Αν όλες οι άλλες χώρες λοιπόν όμως το κλάβουν κάπως κάτι. Δηλαδή ότι κοροϊδεύουν, ας πούμε, την Ελλάδα, δηλαδή πώς. Πώς το εξηγείς δηλαδή? Ότι είστε στην πείνα σαν χώρα και αντί να έχετε τον νου σας να... Τότε δεν με κανένα κομμάτι στην Eurovision, όπως το θέλεις. Όχι, δεν ανοίγω τέτοια κουβέντα. Για την έννοια του alcohol is free, πιστεύω ότι το λες. Ναι, για την έννοια του alcohol is free και για την έννοια του ότι δεν γίνεται να αυτή τη στιγμή να προμοτάρεις ένα μπουζούκι από τη μία που εγώ το εκλαμβάνω, άμα είναι να μιλάμε σοβαρά. Εννοείται πως μιλάμε σοβαρά. Ναι, και έξω από τα δόντια. Δεν γίνεται από τη μία να προωθείς το ελληνικό στοιχείο, δηλαδή το μπουζούκι, από την άλλη να προωθείς μια σκοτσέζικη φούστα, δεν ξέρω πώς ξεφύτρωσε. Μπορεί να μου πεις ότι είναι μέρος του στυλ, της πλάκας. Οκ. Εγώ όμως θα κρατήσω τη δικιά μου γνώμη. Λοιπόν, και το τρίτο είναι ότι ο στίχος είναι πολύ καυστικός για την κατάσταση που είναι τώρα στην Ελλάδα. Γιατί είναι λίγο προσβλητικός. Δεν έχω ακούσει το στίχο. Alcohol is free. Ναι, το αλκοόλ είναι ελεύθερο. Μπορούμε... Όλο το κομμάτι. Με τόση φορολογία, άντε να πιέσει μπύρα μετά από αυτό. Δηλαδή όταν ήρθε η Μέρκελ στην Ελλάδα, είχε κάνει μια δήλωση ότι της έκανε πολύ εντύπωση που είχε κίνηση έξω στα μαγαζιά αργά το βράδυ, ενώ στη Γερμανία, που είναι καλύτερα οικονομικά από εμάς από ό,τι έχω καταλάβει κατά πολύ, μάλλον είναι πολύ καλά και το κρύβουν, ότι αργά το βράδυ εκεί πέρα δεν επικρατεί και πολύ κίνηση στο κέντρο. Κοίτα, επειδή και εδώ όλοι θα την πληρώσουμε. Ναι, άλλο σου λέω όμως αυτή τη στιγμή αντί να κάτσεις στα αυγά σου και να το παίξεις το παιχνίδι λίγο πονηρά, πας να προκαλέσεις και να παρασύρεις και μια Ελλαδίτσα στην πλάτη σου σε έναν διαγωνισμό που θα τον δει όλη η Ευρώπη. Χωρίς να έχω κάτι ούτε με τους ανθρώπους τους συγκεκριμένους που κάνουν το κομμάτι. Το κομμάτι είναι μαζί με αυτό που λέει Θωμαής, είναι το καλύτερο αυτά τα δύο για μένα από τα 4 και ταιριάζει κοντά στις μουσικές που ακούω και στα γούστα μου κτλ. Όμως αυτές είναι οι ενστάσεις μου. Ωραία. Λοιπόν, και νομίζω με αυτό θα συμφωνήσει πολλοί κόσμος. Ωραία. Άμα το δουν έτσι όπως το βλέπεις εσύ, μόνο, πώς να το δούνε. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνεται... Θέλεις να μας παρουσιάσεις... Μου φαίνεται πολύ παιχνιδιάρικο, όπως σας είπα τώρα. Ναι, είναι πολύ ζουζουνιάρικο. Ναι. Ναι, για την Eurovision είναι στους ήχους της Eurovision. Πουλάνε τρέλα κοινώς. Ναι, καλά κάνουν τα μαλλικάρια και εμείς μαζί τους είμαστε. Μπορούμε να θυμηθούμε και παλιότερα κάποια κομμάτια της Eurovision. Ναι, γουστάρουμε την τρέλα γενικότερα, υποστηρίζουμε και σίγουρα και ξαναλέω ότι όποια και να είναι η επιλογή των Ελλήνων, ναι. Πώς θα γίνει η ψηφοφορία? Συγγνώμη. Η ψηφοφορία γίνεται στις 18 του μήνα. Ναι.
νομίζω από τηλέφωνο. Ναι. Από το και είναι δωρεάν. Ναι. Όλα αυτά που γίνονται τώρα από τα T-Live, πώς λέγονται και αυτά τα site, είναι προγνωστικά. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Δηλαδή ψηφίζω εγώ, εσύ, οποιοδήποτε. Ναι. Δηλαδή, και σε κάποιον αριθμό που θα μας ανακοινώσουν τότε λογικά. Ναι. Ωραία, να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Θες να μας πεις για τη Θωμαή και καταρχάς πόσοι είναι πίσω από αυτό το τραγούδι και μπροστά είναι η Θωμαή σίγουρα, εντάξει. Πόσοι είναι. Είναι ο Γιώργος ο Γκέκας, τον έχουμε εδώ, Θωμαής. Ναι, εγώ είμαι ο Άγης ο Νικολακόπουλος που έγραψε τους στίχους. Ωραία. Και η Θωμαής που... Θες να μας μιλήσεις για τα παιδιά? Ναι, εγώ τον Άγη δεν τον ήξερα μέχρι πρότινος. Έχει γράψει πάρα πολύ ωραίους στίχους. Το ωραίο στο κομμάτι. Που δεν προσβάλλουν τίποτα. Αν δεν μπαίνει στο σπίτι σου. Ναι, αλλά δεν πάει έτσι, εντάξει. Όσοι ξέρουν αγγλικά θα το καταλάβουν. Θες να πηθεί για μένα μόνο? Όχι, δεν είναι. Για το 91, Σας δεν ξέρει ελληνικά. Τι λέγαμε? Γενικότερα για τα παιδιά. Για τα παιδιά γενικότερα. Ναι, ο Άγης είναι πολύ έμπειρος στον χώρο γενικά, έχει γράψει... Κάποιο άλλο τραγούδι που γνωρίζουμε? Έχει γράψει το You Keep Me Rolling της Θωμαής. Τους στίχους πάλι. Το προηγούμενο της. Θωμαής. Μια δροσερή παρουσία. Μια νέα κοπέλα. Μια νέα κοπέλα που έχει πολύ ωραία φωνή, την καλλιεργεί. Να σταθώ λίγο σε αυτό, συγγνώμη, την καλλιεργεί. Κάνει μαθήματα είναι αυτό που λέμε, δεν έχει μια φωνή κορμάρα και κόσμη φωνάρα. Ναι. Γουστάρει αυτό που κάνει. Ναι, γουστάρει αυτό που κάνει, γι' αυτό και το κάνει. Μπράβο. Γι' αυτό κάνει το συγκεκριμένο ρεπερτόριο που στην Ελλάδα δεν το μάθει πολύ. Δεν το έχουμε. Αυτό το θέμα βλέπουμε μια ωραία κοπέλα και λέμε είναι ωραία τραγουδίστρια. Ναι, όχι, αυτή η Θωμαής είναι έτυχε να είναι πολύ ωραία, αλλά νομίζω ότι θα απασχολεί πώς θα τραγουδήσει. Αυτό είναι το καλύτερο. Αυτό είναι ευχάριστο. Ότι το καλλιεργεί ακόμα και τώρα που έχει ήδη μια πολύ καλή. Και σε άλλα παιδιά σαν το Θωμαής. Μπράβο. Τρία σημαντικότερα πράγματα που θα ήθελες να έχεις μαζί σου σε ένα ερεμικό νησί. Ωραία ερώτηση. Τώρα αισθάνομαι ότι δίνω σε έρευξη. Τα τρία πράγματα που θα ήθελα να είχα μαζί μου. Μετά την Eurovision, κάτσε να δούμε. Μετά την Eurovision. Ναι, μωρέ, μη σε δυσκολεύουμε τώρα. Θα ήταν μια κιθάρα. Ένα φορητό ψυγείο. Το πάρε δικαίωμα. Με πήρες. iPhone δεν άκουσα. Όχι, τι iPhone. Σε νησί. Και το τρίτο πρέπει να το σκεφτώ γιατί είναι πολλά τώρα. Πρέπει να βάλω ένα. Ωραία, θα μας πούμε μετά για το τρίτο. Θέλεις να Μια ωραία παρουσία. Μια ωραία παρουσία. Εντάξει, κομπλέ. Τι ερημικό νησί. Ωραία, δεν τα είπα. Καλά τα έπες, αλλά Τι άλλο θες? να έρχομαι εδώ από κοντά να τραβάμε βίντεο. Μπορεί να έρχεται. Πώς ερημικό νησί θα είναι αυτό? Θα είσαι ο τέταρτος μετά της υπόθεσης. Δηλαδή θα είμαι εγώ, κομμένα, μπύρες, κιθάρα και εσύ. Λοιπόν, μετά από τα τρία πράγματα, ψυγείο, ωραία παρουσία και κιθάρα, Ναι. πάμε να ακούσουμε... Με σειρά προτεραιότητας να στα πω όμως. Γιατί το βάλαμε στην άκρη. Συγγνώμη. Λοιπόν, το ψυγείο, Με τις μπύρες. η κιθάρα και η γκόμενα. Η κόμενα χοντρουλά. Θα συμπληρώνει, ναι, βέβαια, πάντα. Έτσι, λοιπόν. Ακούσουμε τώρα Angel, Alex Leon Alex Leon και και Georgina. Georgina. Ναι. Ακούσουμε. Ωραία, πάμε. I recognize the car wrecked in my garden. The burning flames imprinted on my mind. Already I've lost all that once was mine. This can be, follow me until the end of time. Someone send an angel to save me. I'll ask one more time. Send me an angel to save me.
Ναι, Τζορτζίνα, Άλεξ, Λιόν και Angel. Και Angel. Oh. Λοιπόν, ωραίο τραγουδάκι και αυτό Eurovisionάρικο. Eurovision με το Vision στο τέλος. Άκουσμα επίσης καλό για τη Eurovision. Αλλά νομίζω ότι έχουμε ακούσει πολλές φορές κάτι τέτοιο από άλλες χώρες ή από τις... ορίστε. Αυτό θα το έλεγα εγώ, πες. Ναι, ή από τη δικιά μας χώρα ή... Μην μπερδεύετε τα χαρτιά σας. Εντάξει, ναι. Μας τα στείλανε λάθος από το κοντρόλ. Εντάξει, ναι. Καλή πρόταση θα έλεγα, αλλά κάτι δεν με πείθει βασικά στο... πώς το είπαμε, τη μουσική, τη δεύτερη που μπαίνει μέσα. Dubstep. Όχι. Πες το. Breakbeat. Έχει ίχνη breakbeat. Έχει ίχνη. Αυτό με ενθουσιάζει, αλλά δεν με ενθουσιάζει το μείγμα, η μίξη όλη αυτή. Εντάξει, εμένα δεν είναι η μουσική μου αυτή, οπότε... Εντάξει, ναι. Καλό κομματάκι, δεν με χαλάει. Συγγνώμη μου. Ναι. Τι να σου πω, και πάλι θα σου απαντήσω ότι και οι δύο είναι πολύ καλοί σαν καλλιτέχνες που το έχουν κάνει αυτό το κομμάτι, και ο Άλεξ και η Τζορτζίνα είναι φωνάρα, και ο Άλεξ είναι πολύ καλός producer. Όμως εγώ δεν θα το ψήφισα για Eurovision. Μάλιστα. Για κάποιους λόγους. Άμα θες να σου εξηγήσω. Και βέβαια. Γιατί... Εντάξει, έχεις 3 δευτερόλεπτα. Ναι. Έλα, πέρασαν. Λοιπόν, είναι ίδιο με κάποια που έχουν βγει στο παρελθόν. επειδή σήμερα ξέρεις τώρα η συνέντευξη είναι Eurovision στυλ και 20 αντοχή σίγουρα. Θες γι' αυτό και ήρθα, γι' αυτό γουστάρω. Ωραίος, εντάξει. Αν δεν ήταν το έμβασμα στη μέση. Λοιπόν, τι να κάνουμε. αυτόν τον καιρό. Πώς θα ζήσουμε. Για πες. Πού σε συναντάμε σένα γενικότερα? Αυτόν τον καιρό μπορεί να με συναντήσετε στην Ναύπακτο που μένω. Στο δρόμο, καθώς θα πηγαίνω για τους 9. Ναι, εκεί κάνω κάποια λαϊβάκια. Σε διάφορα μάζια, σε κάποιο συγκεκριμένο? Κάνω σε διάφορα. Αυτή τη στιγμή είμαι για δεύτερη τρίτη στο AM. Ωραία. Δεύτερη τρίτη? Την τρίτη. Την τρίτη. Είναι στο λιμάνι. Εκεί. Στο πολύ ωραίο λιμάνι στην Ναύπακτο. Στο πολύ ωραίο λιμάνι αυτό. Με έναν κιθαρίστα. Πολύ ωραίο. Και... θες να μας πεις όνομα? Ο Δημήτρης Σαράντης. Το φίλο του Σαράντη. Χαιρετάμε το Μιτσάρα. Το χαιρετάμε και το φίλο. Ναι, είναι καλό παιδί, το γνωρίζω. Επίσης πολύ καλό σαν τον Γιώργο. Και όσοι γουστάρουν μπορούν να... Και να σε ρωτήσω τώρα για τις γκεκίτσες. Διαφήμιση, έτσι. Ναι, βέβαια. Για τις γκεκίτσες που μας ακούνε, παυλαρουβίτσες. Ναι, όχι, μην το κάνεις αυτό. Όχι. Όχι. Εντάξει, ωραία. Αλλά για πες. Θα σε βρούμε στο EM, θα είσαι μόνος ή θα έχεις κάποια παρουσία δίπλα σου? Μόνος. Πάντα δεν θα έρθει για ποτέ το κορίτσι? Πάντα μόνος. Διώχνω την κοπέλα μου. Εκείνη την ώρα. Εκείνη τη στιγμή κοιτάω να βγάλω το ψωμί μου να βρω και γκόμενα. Θα έχω και τη γυναίκα μαζί. Σωστό. Γενικότερα όμως πριν το live ή μετά? Δεν έχω κοπέλα. Ωραία, μας απάντησες. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι, κύριε Εμίλιε? Ποιο άραγε? Ποιο? Το κομμάτι το οποίο έχει... Θες να μας το πεις εσύ ποιο είναι, Γιώργο? One Last Kiss. Άσε με να μαντέψω, πες. One Last Kiss. One Last Kiss. Ποιος το έχει γράψει? Θωμαΐα Απέργη το λέει, το έχει γράψει ο Γιώργος, ο Γκέκας, με τον Άρη τον Νικολακόπουλο. Χαιρόμαστε, περιμένουμε να το ακούσουμε. Περιμένεις? Περιμένω. Θα το ακούσεις τώρα? Όχι, το ακούω. Πού πήγε ρε παιδιά? Έφυγε. Αλλιώς θα μας το πει ακαπέλα εδώ, θα κάνει... Θα το παίξω ακαπέλα, θα κάνω εγώ τη Θωμαΐα. Άστε, το έχουμε. Λοιπόν, αυτά συμβαίνουν στο 2 εκατομμυρίων με τα λάθη του. Εντάξει. Εντάξει, πάντα υπάρχουν. 20 αντοχής. Όχι. I'm in trouble, I'm a dire straits between a rock and a hard place. I don't love your cold as ice. Feels like I fell from paradise. I'm in a haze, don't know what to say. Should I go? Why should I stay? Situation
you feel sad. No, baby, life will make you smile. Lift your battle for a while, 'cause you're about to lose control. Συνέχισε. Μετά. Λοιπόν, Θωμαής Απέργη, One Last Kiss, ένα τελευταίο φιλί. Αχ, αυτό το τελευταίο φιλί μας έχει κάψει. Δροσερή παρουσία, όπως είπα εγώ, η γνώμη μου. Ωραία μουσικούλα. Ψιλο jazz. Jazz δεν το έλεγα, απλά... Ρωτάω, δεν ξέρω. Ρωτάω. Κοίταξε, πολλοί βγήκαν και είπαν ότι αυτό είναι έτσι ψηλό jazz. Και εγώ το είπα. Ναι ρε παιδί μου, και είναι στο γενολογικό δέντρο της jazz. Ωραία. Αλλά δεν είναι jazz. Σε τι στυλ, ας πούμε, άμα με ρωτήσει κάποιος? Rockabilly pop, ξέρω εγώ. Swing, ακριβώς όπως το λέει ο Στέφανος. Swing. Σε τέτοια Ούτε swing είναι. Στέφανε, ούτε swing είναι. Ωραίο. Ναι, μου αρέσει. Όπως μου άρεσαν και τα άλλα δύο. Ναι. Δεν σου άρεσε. Το Χίλιες και μία νύχτες. Πολύ Ανατολή, ρε φίλε. Και ο Παστρομόνας μυρίζει, όπως είπα. Εγώ πάντως έχω πάρει την αποφασή μου. Θα πω να ψηφίσω το κομμάτι του Γιώργου. Κοίτα, βασικά τώρα δεν κάνουμε διαφήμιση. Επειδή όλοι συμφωνούμε από ό,τι βλέπω σε αυτό. Κοίταξε. Απλά είναι προσωπική γνώμη. Εμένα η προσωπική μου γνώμη είναι ότι είναι υπέροχο κομμάτι. Θα ήθελα να πάει στην Eurovision και αυτό. Έτσι. Αυτό που έλεγα πριν και δεν διακόψατε γιατί δεν είχαμε χρόνο. Όποιο και να πάει θα το στηρίξουμε. Όποιο και να πάει θα το στηρίξουμε. Εννοείται. Γιατί γουστάρουμε, ναι. Κατά τη δική μου άποψη είναι πολύ ωραίος ήχος. Ένα πράγμα το οποίο δεν έχουμε ξαναβγάλει στην Eurovision. Επίσης είναι και, συγγνώμη, όχι, και της Ηλιάδης έχει έναν ήχο. Και είναι και το από τα άλλα δύο πάλι που έχει έναν ήχο. Είναι το μόνο που έχει έναν ήχο. Γιατί τα άλλα έχουν δύο ήχους παρέα, δηλαδή δύο διαφορετικές μουσικές συνδυάζουν. Εντάξει, δεν είμαι μουσικός να τα πω. Ναι, όντως. Δηλαδή η Αγγελική Ηλιάδη έχει μια μουσική. Ένα μουσικό ύφος. Και επίσης είναι του Γιώργου με ένα μουσικό ύφος. Τα άλλα δύο κομμάτια τα άλλα συνδυάζουν, έχουν συνδυασμό. Κάνουν συνδυασμούς, όντως. Ωραία, λοιπόν. Είπαν εδώ, τι είπαν ο Prince λέει ότι φέρνει λίγο παρόφη Στελάρ το κομμάτι αυτό. Καμία σχέση. Κουνάει το κεφάλι. Όχι αν έχει ακούσει κι άλλα πράγματα. Δηλαδή, θα το εξηγήσω. Του φίλου Prince, είπες πώς? Ποιος? Prince. Άμα έχεις δει μια ταινία του Charlie Chaplin που είναι ασπρόμαυρη, αλλά έχει ήχο, όχι ο βουβός, και έχεις δει και μία με το βουτσά που είναι ασπρόμαυρη, και δεν έχεις δει άλλες ταινίες ζωής σου, μόνο αυτές σου έχω δείξει για δείγμα, τότε και έχεις δει άλλη μία τρίτη που είναι έγχρωμη και έχει το Jack Norris, ξέρω εγώ, να είναι το Mission Impossible, Hollywood και 100 χρόνια μετά, τότε παίζει να πεις αυτό που είπε, ότι θυμίζει μία την άλλη, αλλά είναι πολύ επιφανειακή αυτή η προσέγγιση γι' αυτό. Να μου πεις ότι μοιάζει ο Βουτσάς με το σαν χιούμορ με τον Κωνσταντάρα, ναι, αλλά εμείς στην περίπτωση αυτή δεν είμαστε ούτε ο Κωνσταντάρας ούτε ο Βουτσάς. Ο Πάροβ Στελάρα απλά έχει πάρει το swing και το έχει εξελίξει με ηλεκτρονική μουσική μέσα. Εμείς δεν έχουμε ηλεκτρονική μουσική μέσα και δεν παίζουμε swing, παίζουμε rockabilly, αλλά δεν παίζουμε rockabilly vintage και όπως παίζονταν το rockabilly το 60 ή το... Λοιπόν, το 50. Είναι 19 Φεβρουαρίου. Έχεις εκλεγεί... Αυτό φίλε Prince. Ναι. Έχει εκλεγεί το τραγούδι που στέλνουμε, το One Last Kiss. Ναι. Είστε φαβορί πλέον για το βλέπω μπροστά μου, ναι. Και είναι 19 Φεβρουαρίου. Για συνέντευξη. Καλά, αυτό εννοείται, δεσμεύεσαι. Ναι. Δεν έχει άλλο έμβασμα. Οκ. Εντάξει, ωραία, το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Καλό, μου φύγει ένα βάρος. Πώς αλλάζει η ζωή σου? Το βάρος έφυγε σήμερα όταν δώσαμε το έμβασμα. Δεν ξέρω φίλοι πώς αλλάξει η ζωή μου. Ελπίζω να αλλάξει προς το καλό και να νιώθω κι εγώ καλά με ό,τι όλοι καλά θα εμείς σου το ευχόμαστε. Ευχόμαστε, εννοείται μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Και ας είναι η χειρισμένη δικιά μου.
Λοιπόν, θες να μας πεις το τώρα όμως, τι ελπίζεις? Για τώρα. Για τώρα, δηλαδή, πώς το βλέπεις? Καθαρά προσωπική, εγωιστική, Γιώργος ο Κέκας. Εννοείς αν θα πάει ή όχι το δικό μας Ναι, τραγούδι? όχι, πώς θα νιώσεις εσύ προσωπικά, ο Γιώργος ο Κέκας. Πώς θα νιώσεις για το... Κοίταξε, σίγουρα θα με βοηθήσει και εμένα από την πλευρά μου σε εισαγωγικά να γίνω πιο δημοφιλής, οπότε να μπορώ να δουλεύω πιο άνετα μετά. Δηλαδή αυτό. το να είσαι popular, δημοφιλής, βοηθάει σε αυτή τη δουλειά, κάπως έτσι. Eurovision. Ναι, δεν το λέω με την κακή έννοια να γίνεις popular, δηλαδή χάζω δημοφιλής και τα λοιπά. Της μιας χρονιάς και γεια σας. Ναι, απλά να καταφέρεις να ανοίξουν ορίζοντες, αυτό. Μπράβο. Ελπίζουμε να το εκμεταλλευτείς το Από εκεί και πέρα, μπράβο, είναι πώς θα το εκμεταλλευτείς. Γιατί το έχεις δουλέψει. Και να δώσεις και ό,τι καλύτερο έχεις σε αυτή τη σκηνή της Ελλάδας. Άσχετο, θα σε δούμε εκείνη τη μέρα. Το ελπίζω. Θα σε δούμε εκείνη τη μέρα εκεί που θα πανηγυρίζετε στα Τουιπουά και... Στις 18. Ναι. Ωραία. Εντάξει, συντονισμένοι σε ποιο κανάλι, το κρατικό λογικά. Στο κρατικό κανάλι. Στο κρατικό. Ωραία. Λοιπόν, θέλεις να σε ακούσουμε, να μας πεις κάτι? Βέβαια. Τι θα μας ένα πεις? τραγουδάκι που έχω γράψει και λέγεται το στυλ. Το στυλ. Άμα έχεις το στυλ και δεν έχεις λεφτά, άμα φτάνεις στο αμήν και δεν βρίσκεις δουλειά, μην την ψάχνεις σε μέρη που πηγαίνουν μωρά με Λουί Βουιτών και αμάξια ακριβά. Μήπως είσαι ματσό, μήπως παίζεις προπό, εάν δεν είσαι ματσό πήγαινε παίξε προπό. Μην κοιτάς άλλο τηλεόραση, μη χαλιέσαι σ' αυτό, στα κανάλια βγες και πες για το παλιό σου δεσμό. Δεν έχω ανάγκη από τα φράγκα και το στυλ, μόνο έχω ανάγκη απ' του καφέ σου μια γουλιά το πρωί. Αν τα χέρια σου δεν πιάνουν με ρυθμό το ρευστό και ο ήχος της φωνής σου θυμίζει το άλλο σου εγώ, ψάξε μέρα μήπως και σε βρεις πάλι εδώ, να έλας ένα σεντόνι με μια κούκλα πορνό. Δεν μπορείς πάλι εδώ, σε τρομάζει κι αυτό, το ατέλειωτο γέλιο του μυαλού το θολό. Αν δεν βρει κι ο πατέρας σου ούτε ευρώ στο λογαριασμό, καταδύσω απ' το πέμπτο να ησυχάσω κι εγώ. Δεν έχω ανάγκη από τα φράγκα και το στυλ, μόνο έχω ανάγκη απ' του καφέ σου μια γουλιά το πρωί. Δεν έχω ανάγκη από τα φράγκα και το στυλ, μόνο έχω ανάγκη απ' του καφέ σου μια γουλιά το πρωί, απ' του καφέ σου μια γουλιά το πρωί, απ' του καφέ σου μια γουλιά το πρωί. Στο τελείωμα του τραγουδιού μου κάνανε σήμερα ότι θα χειροκροτήσουμε αυθόρμητα. Όχι, θα σε βαρέσω ήταν. Λοιπόν, βασικά όποιος έχει αγαπήσει το έχει νιώσει αυτό το τραγούδι. Το νιώθει. Επίσης δεν χρειάζεται τα φράγκα καμιά φορά. Βρίσκεται και αλλιώς η άκρη. Αυτό κατάλαβα. Ισχύει. Βεβαίως. Θέλουμε και τα φράγκα όμως. Μπορούμε να κάνουμε μια αλλαγή. Τι αλλαγή? Στις 4 υποψηφιότητες να βγάλουμε τη Σιλιάδη να στείλουμε και αυτό. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σου. Λοιπόν, Ήταν πολύ ωραίο. πολύ ωραίο τραγούδι.
Ωραία φωνή. Εντάξει, βασικά αξίζει νέοι καλλιτέχνες όπως εσύ να ακούγονται. Είτε είναι από εμάς, είμαστε σε μικρή εμβέλεια για κάποιους σταθμοί είτε οτιδήποτε. Γουστάρουμε. Αν το πιστέψετε θα γίνει και μεγαλύτερη. Μπράβο, έχεις και από το Καρπενήσι. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, και χιονίζει και σε ακούσανε. Τελικά έχει ίντερνετ. Έχει ίντερνετ. Λοιπόν, Γιώργαρα, Ναι. τι θα μας πεις περί Eurovision, περί Γιώργο Γκέκα, περί ό,τι θέλεις, εσύ, χωρίς ερώτηση. Δηλαδή, αυτοσχεδιάς. Ναι, αλλά τι να Όχι, πω. εσύ θα. Να λέω. Να λες, ναι, μια πάρλα. Καλλιτέχνης είσαι, μπορεί να δημιουργήσεις. Παράλληλα μπορεί και να μας κράξεις. Μου βάζεις δύσκολα. Ναι, Ωραία, κάνε την πιο κοίταξε. συγκεκριμένη άμα είναι την ερώτησή σου. Κάνε μια γενική ερώτηση. Μα δεν θα κάνω κάνω ούτε μια ερώτηση. συγκεκριμένη απάντηση. Μετά να το κάνω ωραίο. Και μετά θα παίξει και δάχτυλο λογικά. Εννοείται. Λοιπόν. Μετά έρχεται το. Έχεις ένα τελευταίο 5 λεπτάκι να μας Ναι. πεις για πώς περάσαμε σήμερα. Τι θες Ναι. να πεις για τα παιδιά. Της εκπομπής. Ναι, Ή που μας ακούσαν, ναι, για τα παιδιά που μας ακούνε και για τους άλλους 3 που συμμετέχουν και σίγουρα για τη Θωμάης. Λοιπόν, ας το πάρουμε Όπως από θέλει. το τέλος πρώτα. Πάμε, ναι. Γιατί το Μαΐς, να σου πω ότι την εκτιμώ πολύ. Δεν είναι μια συνεργασία απλά. Έχεις ξανασυνεργαστεί στο παρελθόν. Όχι. Πρώτη φορά. Ναι. Χαρακτήρας. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή κοπέλα, πολύ γλυκιά κοπέλα, πολύ σοβαρή, προβωμένη, ταλαντούχα, χωρίς να είναι σάλτσες όλα αυτά. Και άλλο με ρώτησες για τη Eurovision, να σου πω τι. Για τη Eurovision, για τα άλλα 3 κομμάτια. Έχει τη γνώμη. Ο καθένας από τους 4 έχει το δικαίωμα να φαντάζεται να πάει στο τελικό για Ελλάδα. Από εκεί και πέρα από τα polls τα διάφορα που είναι στο ίντερνετ δείχνουν κάποια πράγματα, με επηρεάζουν στο ελάχιστο, γιατί ενώ κατά πολύ είναι αληθινά, από την άλλη άμα μπαίνει, ας πούμε, άμα εγώ βάλω 100 φίλους μου και αυτοί άλλους 100 και τους λέω ψηφίστε με, Όπως κάνουμε εμείς για την εκπομπή, ακούστε. ναι, μόνο που εσάς ναι, είναι εκπομπή, δηλαδή εσείς ναι, θέλετε να ακούσουν την εκπομπή και σε όποιον αρέσει τελικά θα κάτσει να την ξανακούσει την επόμενη εβδομάδα. Αυτό είναι το θέμα, ότι αν στην περίπτωση που βάλει π.χ. η κυρία Ελιάδη, τυχαία λέω, όλο της το σόι και τα ξαδέρφη της να την ψηφίσουν και το λέει και στους άλλους, και αυτό είναι μια νόμιμη προπαγάνδα, αλλά μπορώ να το κάνω κι εγώ, αλλά δεν έχω καμία όρεξη να παρακαλέσω κάποιος να με ψηφίσει. Αν του αρέσει το τραγούδι και αν του αρέσει η τραγουδίστρια, θα μπει και θα ψηφίσει και στο τελικό και τώρα στα polls. Έτσι πάει, δεν χρειάζεται να ζητιανέψεις τις ψήφους. Θα μου πεις, άμα το κάνεις αυτό, μπορεί να είσαι τυχερός και είσαι που θα πας. Αν έχεις μεγάλο σόι, πες να το πεις. Ναι, αλλά θα προτιμούσα να δω και λίγο την κουλτούρα την ελληνική και το μυαλό του Έλληνα, αυτή τσίπερη. Να μπουν να ψηφίσουν όσοι γουστάρουν την Eurovision αυτό που τους αρέσει. Σαν θεσμός, η Eurovision, εντάξει, εμείς καλά, σίγουρα εμείς οι 3 εδώ πέρα το παίρνουν 3, δεν ξέρω εσένα. Συν ένα, και εγώ. Συν ένα. Ναι. Προφανώς θα ξέρεις την ερώτησή μου. Την περνάμε αψήφιστα την Eurovision. Δηλαδή, εγώ δεν έχω κάτσει να ασχοληθώ ποτέ. Πρώτη φορά με αφορμή εσένα ασχολούμαι, γιατί γουστάρω, σε ξέρω πολλά χρόνια. Κάπως έτσι κι εγώ, αλλά δεν είναι ότι. Σε κάποιες χώρες είναι θεσμός. Δηλαδή το στηρίζουν. Νομίζω και στην Ελλάδα. Έχω γνωρίσει έναν άνθρωπο που έχει το ένα από τα 2 fan club στην Ελλάδα, που το έχει 27 χρόνια, που κάτι τέτοιο. Δηλαδή υπάρχει fan club στην Ελλάδα μεγάλο και κόσμος που ασχολείται. Μπορώ να φανταστώ ένα. Αυτό θα το δεις από τα views στο YouTube με τα τραγούδια. Ναι. Μέσα σε εγώ 1-2 μέρες μπορώ να φανταστώ πόσα views αν υπήρξαν. Ένα fan club μιας ομάδας ποδοσφαιρικής. Αλλά και fan club στη Eurovision, δηλαδή τι. Υπάρχει βέβαια. Υπάρχουν 2 fan club πολύ δυνατά που πάνε και κάθε χρόνο όπου και να γίνει Eurovision με δικά τους έξοδα κτλ. Σίγουρα είναι αυτοί που κουνάνε τη σημαία. Ναι. Είναι αυτοί που κουνάνε τις σημαίες. Δεν το κατηγορώ. Το 80% του κόσμου είναι. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή, ωραία. Η
η Eurovision είναι μια φορά το χρόνο. Σωστά. Ανακοινώνονται κάνα 2 μήνες πριν τα τραγούδια. Ναι, πόσο είναι? Δεν ξέρω και εγώ δεν. Τόσο. Όσο χρόνο. Ωραία. Πριν αυτόν τον καιρό τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Δηλαδή πώς μπορούν να. Το fan club. Ένα fan Ναι, club το fan club. μιας Eurovision σε μια χώρα. Ναι, το fan club τι να κάνει. Και αν δεν του αρέσει το τραγούδι, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν. Αυτοί δεν το εξετάζουν έτσι. Αυτοί χαίρονται που η Ελλάδα συμμετάσχει στη Eurovision. Αυτό είναι ο καημός τους. Κατά κύριο λόγο που το έχω καταλάβει και από το λογικό. Δεν τους νοιάζει το τραγούδι. Σίγουρα έχουν ο καθένας κάτι που θα υποστηρίξουν, αλλά δεν θα υπονομεύσουν κανένα από τα άλλα. Κατάλαβες. Χαίρομαι. Γιατί είναι η θέση τέτοια. Αυτή στο Eurovision Fan Club και δεν διαλύεται το Fan Club. Κάθε χρόνο ακολουθεί το θεσμό, ας πούμε. Εμίλια, Ό,τι και να είναι. θα μας πεις τίποτα. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω και τον Γιώργο είναι αυτό, πώς σου φάνηκε η παρέα μας σήμερα? Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η παρέα σας, παιδιά. Μου άρεσαν και τα φράγκα που πήρα. Το έβασμα. Η αλήθεια, παιδιά, να το πούμε και σε όσους μας ακούνε. Κάνετε πολύ κεφάτη εκπομπή, ακομπλεξάριστη. Ο Γιώργος σήμερα έτσι. έχει κεραστεί μια μπύρα, απλά το μεταφέραμε, το έχει. Ό,τι είναι, λέμε, δεν κρυβόμαστε. Μια απλή μεταφορά και Ναι, μια μπύρα. απλά θα το πάμε, θα το Η φέρουμε. βενζίνη θα μου τη δώσει μετά. Ναι, η βενζίνη. Δεν κάνουμε κάτι άλλο, δεν κρύβουμε κάτι. Όχι, δεν κρύβουμε κάτι. Και περάσαμε καλά έστω και με αυτή την μπύρα, με αυτό το καφέ που πήραμε και την κουβεντούλα μας. Τι άλλο ήθελε, μια χαρά. Και σοκολατάκια έχω. Και τα κομματάκια, και και το σοκολατάκια δεν κομματάκι τα που φαγες. έπαιξε. Και τα κομματάκια, το κομμάτι που έπαιξε. Το κομματάκι που έπαιξε. Το κομμάτάκι που έπαιξε. Κομματάρα για μένα, αλλά τέλος πάντων. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Να Νομίζω καλά. το έχω ξανακούσει. Το έχεις παίξει στο Action. Μάλλον, ναι. Ναι. Δεν το κάνεις και σε κανένα YouTube? Μπορούμε να το δεν ακούσουμε ακούμε. κάπου στο YouTube αυτό. Ναι, έτσι. ξέχασα πριν για την ερώτηση που μου έκανες τι ήθελα να πω που μου έλεγες. Δεν έχω κυκλοφορήσει τίποτα. Συγγνώμη, είδες πόσο επίσημα. σοβαρός δημοσιογράφος είμαι. Ναι, Ξεχνά ότι. ναι. Με απέφυγες δηλαδή. Όχι, ξέχασα να σου πω κάτι που ήθελα για αυτούς που μας ακούνε. Ότι δεν έχω κάνει κάποια κυκλοφορία επίσημη δισκογραφικά ή τέλος πάντων να είναι το κομμάτι μιξαρισμένο σε στούντιο κτλ. Συγγνώμη, κακός. Ναι, κοίταξε, νομίζω ότι το καθένα είναι να έρθει στην ώρα του και να μην είναι βιαστική η κίνηση. Μετά από. Έχω κάνει ένα στουντιάκι στο σπίτι, ένα home studio, έχω σπουδάσει ηχοληψία. Όχι σαν αυτό, Ένα στουντιάκι είναι τέλος πάντων με μια κάρτα ήχου και κάποια μικρόφωνα και τα μουσικά μου όργανα. Και εκεί πέρα ότι τραγούδι το γουστάρω, το ηχογραφώ και το φτιάχνω σαν demo. Και όσοι θέλουν να το ακούσουν μπορούν να μπουν στο SoundCloud, να γράψουν SoundCloud κάθετος George Γκέκας ή Γιώργος Γκέκας. Και να το παράλληλα στο chat που μιλάμε, να το θα στείλω το link βασικά. Βάλτε τον στο Νίκο Αντοχή, στη σελίδα μας. Και όσοι θέλουν μπορούν να με κάνουν add στο Facebook και από εκεί πέρα οτιδήποτε αναρτώ και τα σορτάρω. live μου και τις ημερομηνίες με τα live και τα οτιδήποτε τραγούδια που θέλουν, γράφω και οτιδήποτε, ναι. Λοιπόν, για τα παιδιά που μας Καλά, τι ακούνε. να θέλουν από μένα. Δεν ξέρεις τώρα τα κοριτσάκια. Εντάξει, τώρα Eurovision, Famous, 20 αντοχής. 20 αντοχής. Τι. Αλλά αυτό τώρα ξέρεις, έχεις πάρει μια προβολή έκταση άστα να πάτε. Οκ. Για τους Πώς ακροατές. νιώθεις τώρα που ήρθες στο σήμερα. Νίκο Αντοχής, δηλαδή κάπου δεν σου είχε έρθει πια Eurovision. Ολοκληρώθηκε πλέον σε ένα. Ναι, το πιστεύω. Κοίταξε, γενικά δεν πρέπει να έχω δώσει πάνω από 5 συνεντεύξεις όλη μου τη ζωή. Οπότε για μένα είναι πολύ σημαντικό, γι' αυτό και ήθελα να έρθω. Βασικά, εμείς δεν το θεωρούμε συνέντευξη αυτό που έχει γίνει συζήτηση. Μια κουβέντα. Οκ. μια Κουβεντούλα, φίλων. με ένα φίλο. Γάμο. Γάμο, έτσι μ' αρέσει. Ελπίζω να το βλέπεις και εσύ. Ναι, Αυτό θα νομίζω το δούμε ότι- αν θα ξανάρθει δηλαδή. εγώ το υποσχέθηκα ότι θα έρθω. Μετά τις 18, οποιοδήποτε και το Όπως αποτέλεσμα και να να σε έχει. Ναι, περιμένουμε. όπως και να οποιοδήποτε πάλι να τα ακούσουμε τα τραγούδια ξανά, να τα σχολιάσουμε και να ακούσουμε και να κρίνουμε όποιο Και να έχει βγει. σχολιάσουμε και αυτό που έχει βγει και Και επίσης να ακούσουμε, νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε ένα τετραωράκι. Το ψήνουμε για ένα τετράωρο από τώρα. Τετραωράκι. να Ναι, το... για να δούμε όλα τα κομμάτια της συμμετοχής από όλες τις χώρες. Τι λέτε, Κοίταξε, να τα δούμε όλα δεν παίζει. Δεν θες, Τετραωράκι δεν φτάνει. θες μια μέρα. θες μια μέρα? Μπορούμε να δούμε. Άκυρο, κάποιες χώρες θα τις φάμε. Μπορούμε να δούμε όλες τις ελληνικές συμμετοχές. Ναι, καλά. Αυτό εννοείται. Από τη Μαρινέλα μέχρι σήμερα. Μέχρι σήμερα. Εντάξει, τώρα μας Ωραίο έβαλε ακούγεται. πολύ δύσκολο. Πολύ ωραίο. Είναι πολύ καλό Είναι πολύ καλό, θα ρίξουμε δουλειά. και μας έβαλε σε επιτέλους σε μια δουλειά να κάτσουμε μια εβδομάδα και αλλιώς. Πιστεύω θα ασχοληθούμε με σίγουρα κάτι. εύκολα να τα βρεις στο ίντερνετ. Λοιπόν, ήρθες για να μας χαλάσεις την πιάτσα, θα ασχοληθούμε με κάτι.
Κλείνοντας, θα θέλαμε να κάνεις μια ευχή για τους ακροατές μας. Τι έχει να κάνω, να... Μαμά, μπαμπά, ο Γιώργος Γκέκας σου εύχεται. Να υπάρχει υγεία, να υπάρχουν δουλειές και αγάπη. Αυτό. Είναι σημαντικά αυτά τα τρία. Τα πιο σημαντικά, μπράβο. Και Είπα και δουλειές που αυτό είναι φράγκα που τελικά χρειάζονται. Χρειάζονται τα φράγκα, αλλά πιστεύω ότι έχει μείνει ακόμα αγάπη στα ελληνικά τα σπίτια. Αλλά με την έννοια της δουλειάς. Και γι' αυτό είμαστε δυνατοί, αλλιώς πιστεύω θα ήμασταν πολύ άουγκανοι. Ναι. Δηλαδή ο οικογενειακός τσακωμός στο τραπέζι το μεσημέρι αξίζει πολλά τελικά. Ναι. Και γκρίνια ακόμα. Λοιπόν, γι' αυτό αγάπη. Κοίτα, η άλλη συγκινήθηκε. Καλά, μην λες, εντάξει. Αγάπη σε όλους, παιδιά. Σας περιμένουμε το άλλο Σαββάτο. Τώρα θα μας ακούσουν. Άσχετο. Βέβαια, άμα δεν έχω δουλειά. Μπορώ να σας στέλνω και μηνύματα. Μακάρι να έχεις δουλειά και να μας ακούς. Μακάρι να έχεις δουλειά και να μας ακούς. Και να μας ακούς θα μας βρίσκεις στο YouTube, τα ανεβάζουμε. Δηλαδή θα σε ακούσεις στο YouTube αν δεν σε έχεις ακούσει. Μπορεί να κάνω και σχόλια εδώ στο chat. Στο chat, ναι. Δώσε ό,τι θέλεις. Δεν είναι με άσχετα ονόματα, ξέρεις, τέτοια κάνουμε εμείς τώρα. Κανένας από αυτούς δεν υπάρχει. Συζήτηση κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστήσουμε όλους που μας ακούσατε σήμερα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Γιώργο που ήταν μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία στο Να τραγούδι πας σας. καλά, μακάρι να έρθει νικητής ξανά εδώ. Thank you. Και άμα έρθει νικητής μετά από αυτή τη. Βασικά νικητής θα έρθεις. Και εγώ έτσι πιστεύω ότι νικητής θα έρθει. Όχι, όποιο και αν είναι παιδιά το αποτέλεσμα. Μισό λεπτό. Όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα. Άφησέ μας να ελπίζουμε. Όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα νικητής, γιατί θα έχεις προσπαθήσει και αξίζει ένας νέος να προσπαθεί και να ανταμείβονται οι κόποι του. Σωστά. Λοιπόν, κλείνουμε 20 αντοχής. Μας παίρνει ένα τραγουδάκι. Μας παίρνει. Λοιπόν, 20 αντοχής. Θα λέμε το άλλο Σαββάτο, 8 η ώρα. Πού? Στο Evolution Radio. Και στον Νίκο Αντοχής. Α, τι καλά. Τι καλά. Λοιπόν, Γιώργος Γκέκας ξανά. Οκ. Θα παίξω την Άβρα. Συγγνώμη, πριν Τώρα μου παίξεις το την Άβρα, βάρες. Ναι. θα πεις και καλή νύχτα μετά στη Άβρα. Εσύ κλείνεις. Δικό σου. Εντάξει. Από την πόρτα σαν θα βγω, θα βρω τον ήλιο στρογγυλό και με το όμορφο στενό χαμογέλο σου μια καλημέρα θα σου πω, μετά θα φύγω, θα χαθώ, ίσως με ξαναδείς μονάχα στον ήρω σου. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα απ' τις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν. Γιατί με άβρα εσπερινή πρωί καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα απ' τις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν. Γιατί με άβρα εσπερινή πνοή καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Το είπα μισό, πειράζει? Όχι. Εσύ κλείνεις, δεν ξέρω. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ωραία με την Γκέκα. 20 αντοχής, καλή νύχτα παιδιά. Καληνύχτα. Καλή νύχτα. Παιδιά, αυτό θα ακούσουμε. Όχι ρε, αυτό θα ακούσουμε. Όχι αυτό ρε παιδιά, αυτό. Δεν ταιριάζεται σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Κι ας τις φίλες σου να λένε το αντίθετο. Ξέρεις μάτια μου που μένω κι όσο δίνεσαι θα περιμένω. Με τίποτα αυτά, αλλά αυτό. 20 αντοχής. Χιούμορ, τρέλα, διασκέδαση και σάτυρα. Με τους Ιβ, Εμίλιο, Στράτο. κάθε Σάββατο 8 με 10. Και κάθε Κυριακή 10 με 12. Μόνο στον Evolution Radio.
Is there a chance that you feel me? I don't think you understand.